Κάθε φορά που σκοτεινιάζει ο γαλάζιος ουρανός, έρχεται πάντα στο μυαλό μου ο παλιός μου εαυτός. Ρωτάω πως τα πράγματα αλλάξαν ξαφνικά. Ζωγραφίζω πια σε τείχους, όχι πια σε καμπά. Το λιμάνι παραμένει καταφύγιο για μένα. 5 παιδιά να τριγυρνάνε στους δρόμους ευτυχισμένα. Και εν τέλει απ' το παρελθόν τίποτα δεν διεκδικώ. Και για κάτι που χάθηκε τέλεια βίωμα ευχαριστώ. Γιατί υπήρξε κάποτε μου χάρισε ωραίες στιγμές. Και τώρα πίσω γυρνά τη ζωή σου δες. Αν θες δεν γράφω για να φανώ, ούτε για μαλάκες που λένε. Γράφω να ξεσπά κάπου όταν όλα μου φταίνε. Κρατάω πηξίδα, δεν ξέρω τι είδα. Σκοτάδι, φωτοβολίδα. Δεν ξέρω με πιάνεις, δεν ξέρω τι κάνει μες στα μάτια μου η αχλίδα. Έχω εδώ για κάθε αδερφό, ποτέ δεν ξεχνώ. Και το ξέρεις καλά, θυμάμαι στιγμές σαν κλαις. Αγάπω στα σκοτεινά ταξίδι, κάνω με το μυαλό μου. Πάντα κάπαλου και θέλει, δεν με νοιάζει αν κάποιοι με μισούνε που και που. Γράφω για όσους φύγαν άδικα. Να έχουν να θυμάμαι, τα καλά μένουν εδώ. Τα δύσκολα περνάνε και πονάνε οι στιγμές. Καθώς μόνος της μετράς. Ειδικά όταν δεν είναι δίπλα σου πια άνθρωποι που αγαπάς. Ένα κουπλέ για αυτούς που αγάπησα και φύγανε. Μια θολή φιγούρα στο μυαλό μου μείνανε. Τα αστέρια τρεμοσβήνουν, τα μάτια μου δακρύζουν. Με φρίκι τα φεγγάρια τις λύπες μου θυμίζουν. Απόψε θλιβερό το βράδυ που αράζω. Το μάτι μου στον άδει, ογρό να το βουλιάζω. Από θεούς και ανθρώπους μη σημαίνει μένω πίσω. Εγώ το παρελθόν μου δεν μπορώ να το αφήσω. Να λύσω τα δεσμά μου, αλήθεια δυσκολεύομαι. Βάρη το ερευός στους δρόμους που πορεύομαι. Κόντρα στην καταφρόνια, κόντρα σ' όλα τα ψέματα. Ή τα φημιασμένη από μολυσμένα αίματα. Κανείς δεν είναι δίπλα μου, γι' αυτό περηφανεύομαι. Κανένας δεν με νοιάστηκε, πως να τους εμπιστεύομαι. Και όσους μ' αγάπησαν, η ζωή πήρε αλόγιστα. Η σκρόφα έπαιξε μαζί μου τόσο βρώμικα. Η ηρωνία, όσα έζησα θυμάσαι. Σου αφιερώνω τότε, όπου και να σε. Όποιος και να σε και περνάς το ίδιο λούκι. Κάθε φορά που ανοίγεις του μυαλού σου το σεντούκι. Είμαι πολύπλοκη και ακόμα περιπλέκομαι. Στο φάσμα των γεγονότων στην αφάνεια ενδέχομαι. Κι ας έπεσα στο λάκκο με τα θήκια ξανασηκώνομαι. Τόσοι κάθε μέρα την ψυχή μου χαντακώνουνε. Για αυτούς που φύγανε, για αυτούς που φύγανε μακριά. Ένα κομμάτι της ψυχής μας να έχετε σύντροφια ποτέ και κανείς να μη σας πάρει τη χαρά. Όπου κι αν πάτε να γελάτε μέσα από την καρδιά. Μια νοσταλγία με πιάνει να γυρίσω στα παλιά. Πήγα άραξα λιμάνι μόνο για 5 λεπτά. Θυμήθηκα στιγμές χαρές, μπορείς να πεις πως χάρηκα. Ένα κομμάτι γραμμένο για αυτούς που φύγαν άδικα. Κάτω ησυχία δεν είχα ξαναδεί. Μ' αυτή η ησυχία φανερά έκρυβε κραχή το πως αντέχουμε στο χρόνο. Αυτό αποδείχτηκε, μπορείς να πεις πως ένα μέρος στο χαρτί πνίχτηκε. Για κάθε αδερφό που γίνε άγγελος στον ουρανό. Κάθε φορά που φεύγει κάποιος βυθίζομαι στον εαυτό μου. Ανεξέλεγκτη, αγγελιοφόρος για όσους φύγαν άδικα.